πάμε στο χάρτη, να πάμε στο μεγάλο μπάρκο, να δούμε το χάρτη που έχετε φτιάξει για μας, για να δούμε τις δυνατότητες της Μπελαρά. Ελάτε παρακαλώ, να μας δείξετε τα βεληνική, τι δυνατότητα έχει αυτό το πλοίο, πού μπορεί να δραστηριοποιείται κλπ. Είναι αυτός ο χάρτης λοιπόν εδώ που έφτιαξε ο Ναύαρχος για μας. Πείτε μας, σας παρακαλώ, τι Καταρχήν να πούμε δύο πράγματα, αν μου επιτρέπετε, δύο παρατηρήσεις. Παρακαλώ. Η Spike που είπε ο κύριος Κωστίδης είναι εναντίον στόχων επιφανείας. Όχι αντιαρματικά μόνο. Δηλαδή, μπαίνοντας στα νησιά, 35 χιλιόμετρα δεν υπάρχει απόσταση μεταξύ νησιών, είναι όλα μικρότερα. Βέβαια. Άρα είναι μεγάλο το βεληνικές αυτό λέτε. Όχι, άρα καταλαβαίνετε οτιδήποτε πάει να μπει μέσα ανάμεσα εδώ στα νησιά μας, εδώ ανάμεσα όλα αυτά εδώ τα νησιά, βάλετε από παντού. Βάλετε από παντού. Δεύτερον, αυτό που είπε ο κ. Υπουργός, δεν είναι το καλύτερο στην Ευρώπη και στο μέγεθός του. Η τεχνολογία των Μπελαρά είναι η καλύτερη στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή μπορώ να πούμε είναι και υπέρτερη της τεχνολογίας των αμερικανικών καλύτερων πλοίων που έχουν. Ξέρετε Μπελαρά, ξέρετε τι σημαίνει? Τι σημαίνει? Να το πούμε. Είναι βασική λέξη, η οποία είναι το Μπελαρά Μπερντρόμ. Είναι το μεγάλο κύμα των 15-20 μέτρων, το οποίο χτυπάει μέσα από το Βυσκαϊκό πάνω στο βασικό, στην βασική κόστα, στην κόστα εκεί. Και για αυτό το λόγο αυτό το λέμε Μπελαρά Μπερντρόμ, δηλαδή ένα τεράστιο κύμα. Γι' αυτό το λόγο βλέπετε και η πλώρη του πλοίου έχει αυτή εδώ την κλίση. Τη βλέπετε? Βεβαίως. Αυτή η κλίση λοιπόν τι κάνει? Αντιμετωπίζει, είναι τελείως καινούρια ναυπηγικές γραμμές. Γι' αυτό σας λέω είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο. Όλη η φρεγάτα είναι ψηφιακή. Όλη η φρεγάτα μετά κάνει τα πάντα. Κάθε φρεγάτα αυτή η φρεγάτα μαζί με τις άλλες δύο το κλείνει το Αιγαίο, το κλειδώνει που λέμε. Να το, κοιτάξτε. Για δείξτε το. Μία φρεγάτα εδώ. Μάλιστα. Με εντοπισμό στον ραντάρ, όχι στο μεγαλύτερο βεληνικές. Εκεί φτάνει μέχρι την Κύπρο εκεί από ό,τι βλέπω. Ναι, αν το βάλουμε εδώ, αν το φέρουμε λίγο πιο εκεί, την καλύπτει όλη την Κύπρο. Το πλοίο, η φρεγάτα καταλαβαίνει. Μιλάμε για τον πράσινο κύκλο τώρα. Μιλάμε για τον πράσινο κύκλο. Είναι το μέσο περίπου όρος εντοπισμού ενός αεροσκάφους. Ξεπερνάμε τα 300 χιλιόμετρα. Αυτό λέμε. 300 χιλιόμετρα. Βεβαίως. Ένα λοιπόν πλοίο λέτε εκεί. Ένα πλοίο. Ένα άλλο πλοίο εδώ δίπλα στην Αστυπάλαια. Βλέπετε τι κλείνει. Βεβαίως. Και άλλο ένα πλοίο εδώ πίσω από τον Αϊφστράτη. Έκλεισε όλο το Αιγαίο λοιπόν. Λοιπόν, ακούστε, το κάθε μία φρεγάτα παρακολουθεί 800 στόχους. Ταυτόχρονα. Δηλαδή. Αυτό που λέμε είναι στρατηγείο από μόνη. 3-8-24. 2.400 στόχους. Έχει η Τουρκία να μας απειλήσει ταυτόχρονα με 2.000 με τίποτα. Και συνεργάζεται και με τα υπτάμενα μέσα. Μετά, έτσι δεν είναι? επιπλέον όλων αυτών είναι τα Ραφάλ, τα οποία και τα Viber τα καινούρια, τα οποία συνεργαζόμενα όλα μαζί, το ένα δίνει την εικόνα στο άλλο, με αποτέλεσμα η φρεγάτα να αποφασίζει, προσέξτε, η φρεγάτα ποιος στόχος θα χτυπηθεί. Ποιον στόχος είναι απειλή για να χτυπηθεί πρώτος. Το πρόβλημα αντιμετωπίζεται ακόμα και στους υπερηχητικούς πυράβλους. Οι Τούρκοι έχουν μόνο υποηχητικούς πυράβλους. Άρα αυτοί δεν μετράνε. Δηλαδή κάτι ταϊφούν που ακούγαμε, αν υπάρχουν και τα λοιπά, είναι... Και θα έρθουν στην Αθήνα μια νύχτα. Να γυρίσουν από το άλλο πλευρό, να ξυπνήσουν, να δούνε. Γιατί ο κ. Ερντογάν, θα σας θυμίσω, έλεγε Μακρόν, τι τους δίνεις αυτοί, δεν έχουν να σε πληρώσουν. Ναι, το θυμόμαστε. Ορίστε, τα θυμάστε. Να τα λοιπόν, ποιοι πληρώνουν και ποιοι. Άρα, οι πράσινοι κύκλοι που βλέπουμε τώρα, 3 φρεγάτες κλειδώνουν το Αιγαίο. Τελειώσαμε εκεί. Το κόκκινο είναι η μέση απόσταση των βλημάτων Αστέρ 30. Που έχει επάνω των αντιεροπορικών. Δεν μιλάω για τα. Γιατί περίπου η ίδια απόσταση είναι και έχει και αντιεροπορικές δυνατότητες. Τα πάντα. Και στην υποβρυχία και επιφάνεια. Και τα τρία. Τα τρία είναι σχεδόν ίδιας βαθμίδος απειλής και επιθέσεων. Αέρα, θάλασσα και βυθός. Αέρα, θάλασσα και βυθός. Αυτό λοιπόν βλέπετε ότι αν βάλουμε 3 φρεγάτες εδώ έτσι, κλείνει. Όχι το Αιγαίο και η Ανατολική Μεσόγειο. Σωστά, και φανταστείτε ότι όλο αυτό μπορεί να μετακινηθεί προς Ανατολάς, όπου χρειάζεται. Όπου χρειάζεται. Δηλαδή δεν είναι στατικό. Αλλά βλέπουμε όμως ότι από εδώ, δηλαδή μέσα από την Τουρκία, δεν περνάει τίποτα. Απλώς θα πω το εξής. Εάν η φρεγάτα κάθεται εδώ και σηκωθεί ένα αεροπλάνο πάνω από τη Λάρισα,
Βλέπει ό,τι στόχο υπάρχει μπροστά. Από εδώ, από τον πράσινο κύκλο. Τα βλέπει όλα. Όχι τα βλέπει, τα καταρρίπτει. Τα καταρρίπτει. Γιατί αναλαμβάνουν μετά και τα ραφάλ, έτσι, τη δουλειά αυτή. Δεν είναι μόνο η φρεγάτα. Ελάτε να καθίσουμε, κύριε Ναύαρχε. Νομίζω μας δώσατε όλη την εικόνα. Με αυτό το σχήμα που φτιάξατε εδώ μας δώσατε όλη την εικόνα και τις δυνατότητες του πλοίου. Μπράβο. Και ξέρετε ακόμη και κάτι άλλο. Ότι πέρα από αυτές τις δυνατότητες έχει και anti-hacking. Δηλαδή δεν μπορείς να πας να κάνεις hacking στα συστήματα αυτά. Έχει το τελειότερο σύστημα. Ένα σύστημα το δεν προσβάλλονται, λέτε. Δεν προσβάλλονται από ηλεκτρονικές παρεμβολές, από τίποτα. Και δεν εντοπίζονται εύκολα. Είναι χαρακτηριστικό, είναι σχεδόν αόρατες. Ελάτε παρακαλώ.